Οι Ρωμιοί της Κωνσταντινούπολης στις αρχές του 19ου αιώνα συνεχίζουν πληθυσμιακά να είναι η ισχυρότερη εθνική ομάδα μετά τους Τούρκους. Είναι εγκαταστημένοι σε συγκεκριμένα διαμερίσματα της πόλης, γύρω από τις εκκλησίες που είχαν διατηρηθεί σε λειτουργία, κυρίως κοντά στις πύλες και κατά μήκος των τυχών, καθώς και στην απέναντι όχθη του Χρυσού Κέρατος. Σημαντική ήταν και η παρουσία τους στις δύο όχθες του Βοσπόρου και στα Πριγκιπώνησα. Η σημαντικότερη περιοχή τους όμως ήταν το Φανάρι, με επίκεντρο την έδρα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Το 1536, με τη συνθήκη των Διομολογήσεων, επιτράπηκε στους ξένους να κατοικήσουν στην προέκταση του Γαλατά και στην εκτός των τυχών του περιοχή στο Πέραν ή Μπέιγιογλου στα τουρκικά. Έτσι, πρώτοι οι Γάλλοι έκτισαν το 1581 την πρεσβεία τους στην περιοχή αυτή και συνέχισαν οι Άγγλοι, οι Ιταλοί και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι να κτίζουν τις πρεσβείες τους κατά μήκος της Μεγάλης Οδού του Πέραν. Την εγκατάσταση εδώ του ευρωπαϊκού στοιχείου ακολούθησαν οι Ρωμιοί ως επιτοπλίστων εκείνοι του Γαλατά. Οι φαναριώτες ομογενείς εγκαταστάθηκαν αργότερα, μετά την Επανάσταση του 1821, ψάχνοντας καταφύγιο και άσυλο κοντά στα μέγαρα των χριστιανικών δυνάμεων. Η εγκατάσταση στο Πέραν των νέων κατοίκων από τον κόσμο των χριστιανών και Εβραίων συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια του 18ου αιώνα. Σε αυτή την περιοχή συγκεντρώνεται μεγάλο τμήμα της Κωνσταντινοπολίτικης Ρωμιοσύνης, που αυξάνεται ακόμη περισσότερο όταν ανοιγείρεται το 1804 ο ναός της Παναγίας των Εισοδείων. Το σημείο τομής στην ιστορία των μειονοτήτων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας υπήρξε το Τανζιμάτ, η μεταρρύθμιση. Θα λέγαμε η Οθωμανική Περεστρόικα, έτσι με μια σύγχρονη ορολογία. Με το Τανζιμάτ και ειδικά με το διάταγμα, το Γκιουλ Χανέ, το Χατί Σαρίφ, που είναι το πρώτο βήμα για αυτή τη μεγάλη μεταρρύθμιση του 1839, ουσιαστικά η Οθωμανική Αυτοκρατορία προσπαθεί να μπει στην εποχή του σύγχρονου διαφωτισμού. Έτσι λοιπόν αρχίζει η διαδικασία της απόδοσης ισότητας σε όλους τους πολίτες ανεξαρτήτως εθνικότητας και θρησκευτικής αντίληψης. Αυτή η διαδικασία θα συνεχιστεί και θα ολοκληρωθεί το 1856 με το διάταγμα το περίφημο Χάτι Χουμαγιούν. Έτσι λοιπόν μέσα από μια εκπληκτική πορεία 60 ετών περίπου, οι Οθωμανικοί μη μουσουλμανικοί πληθυσμοί, δηλαδή Έλληνες, Αρμένοι και Εβραίοι, ουσιαστικά θα καλύψουν τα κενά που θα εμφανίσει αυτή η νέα οικονομική εποχή. Σε μεγάλο βαθμό αυτό που θα το αποκαλέσουμε Οθωμανική αστική τάξη ουσιαστικά θα απαρτίζεται από αυτές τις παλιές κοινότητες των Ραγιάδων. Την ίδια εποχή, στον υπόλοιπο κόσμο γίνονται επίσης πολύ σημαντικά γεγονότα. Στην Αμερική τελειώνει ο εμφύλιος πόλεμος, η Γαλλία ζει τη δικιά της Belle Époque, η Γερμανία ενοποιείται ως κράτος, η βιομηχανία στην Βρετανία αποτελεί την βασική πλέον οικονομική δραστηριότητα. Το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα έως και το 1914, που θα έχουμε την έναρξη των μεγάλων διώξεων κατά των χριστιανικών κοινοτήτων, μπορούμε να πούμε ότι για τις κοινότητες αυτές είναι η χρυσή εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτή η χρυσή εποχή των χριστιανικών κοινοτήτων θα έχει ως βασικά κέντρα, και ειδικά για τον ελληνισμό, τις μεγάλες πόλεις της Αυτοκρατορίας. Τέτοια κέντρα ήταν η Σμύρνη, ήταν η Κωνσταντινούπολη, θα είναι επίσης η Τραπεζούντα. Ακόμα μέχρι σήμερα τα μνημεία αυτής της μεγάλης οικονομικής και πολιτιστικής άνθησης του ελληνισμού στον χώρο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, πριν τα συντρίψει ο άνεμος του εθνικισμού, είναι ακόμα ορατά στους επισκέπτες αυτής της περιοχής. Κατά τη μικρή αυτή περίοδο της ελευθερίας και ευημερίας, οι Ρωμιοί της πόλης θα κτίσουν μεγαλοπρεπείς εκκλησίες, τα μεγαλύτερα νοσοκομεία των Βαλκανίων με ψυχιατρικές κλινικές, γυροκομεία και ορφανοτροφία.
το μεγαλύτερο ξύλινο οικοδόμημα της Ευρώπης, το ορφανοτροφείο της Πριγκίπου. Θέατρα, ξενοδοχεία, κέντρα διασκεδάσεως, τράπεζες, νεοκλασικά αρχοντόσπιτα, νεκροταφεία, οικοτροφεία, φιλανθρωπικά καταστήματα, αθλητικούς συλλόγους, εμπορικές στοές. Θα τυπωθούν οι πιο σύγχρονες εφημερίδες εφάμιλες της Ευρώπης. Ρωμιοί θα διακριθούν στις επιστήμες, στο εμπόριο, τον τραπεζικό τομέα, την ναυτιλία, στην καλλιτεχνία και σε άλλα επαγγέλματα. Ρωμιοί θα αναλάβουν κέρυες θέσεις και αξιώματα στο δημόσιο, από πασάδες και διοικητές περιοχών, ακόμη και μέχρι υπουργός εξωτερικών θα χρηστεί ο Αλέξανδρος Καραθεοδωρής. Στον σχολικό τομέα, όντως οφείλουμε να παραδεχτούμε ότι ο 19ος αιώνας με το Τανζιμάτ βοήθησε πάρα πολύ. Υψώθηκαν τα μεγαθύρια αυτά της παιδείας μας, η μεγάλη σχολή. Ζάπιο. Ζωγράφιο. Κεντρικό παρθεναγωγείο. Ιωακίμιο. Έτσι δόθηκε μια λαμπρή όθηση στην παιδεία και ιδιαίτερα με τη συμβολή του Οικουμενικού Πατριαρχείου γέννηκαν θαύματα. Και δεν είναι μόνο τα κτίρια που μας κάνουν να υπερηφανευόμαστε, αλλά και ο εξοπλισμός τους με σύγχρονα εποπτικά όργανα και με πλούσια βιβλιοθήκη. Ιδιαίτερα δε η επάνδρωσή τους με εξαίρετους σκαπανείς των γραμμάτων, διδασκάλους του γένους, ειδικευμένους στον κλάδο τους στα καλύτερα πανεπιστήμια της Δύσης. Το ευχάριστο δεν είναι ότι όλα αυτά που έγιναν τότε, που κόστησαν πολλά λεφτά, έγιναν με ιδιωτική πρωτοβουλία. Δεν συνέβαλε κανένας επίσημος παράγων, ούτε το Οθωμανικό κράτος, ούτε από ελληνικής πλευράς κανένας. Πολλοί μετανάστες που έρχονταν να εγκατασταθούν μόνιμα στην πόλη φρόντιζαν να μοιηθούν στην ελληνική παιδεία. Η γλώσσα δείχνει τον βαθμό του πολιτισμού μας. Οι μεταρρυθμίσεις αυτές θα μετέβαλαν γοργά το πρόσωπο της Κωνσταντινούπολης. Το φανάρι πέφτει σε δεύτερη μοίρα. Το κοσμοπολίτικο πέραν δεν γίνεται μόνο ο καθρέφτης του εκδυτικισμού της αυτοκρατορίας, αλλά και το κέντρο δράσης και κυριαρχίας μιας ρωμαϊκής αστικής τάξης. Ο πληθυσμός των Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη, που το 1885 αριθμούσε περί τις 180.000, στην Αθήνα με τα βίας έφτανε τις 65.000, το δε 1923 φτάνει μαζί με τα περίχωρα της πόλης τις 370.000. Τα 2 τρίτα του ελληνισμού βρίσκονται εκτός των συνόρων του νεοειδρυθέντος ελληνικού κράτους. Στην πρωτεύουσα, την Κωνσταντινούπολη, τη σημαντικότερη πόλη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι μεταρρυθμιστές αποφασίζουν να επιβάλλουν την τάξη και στον ιστό της πόλης. Έτσι γίνονται νέα πολεοδομικά σχέδια, δημιουργούνται φαρδείς δρόμοι, πλατείες και πάρκα. Ηλεκτροδοτούνται οι κύριοι δρόμοι και βελτιώνονται οι συγκοινωνίες. Με την αύξηση του πληθυσμού, τη βελτίωση των συγκοινωνιών και την καλυτέρευση του οδικού δικτύου, η περιοχή του Πέραν επεκτείνεται. Μετά την επιδημία χολέρας το 1865 λαμβάνονται μέτρα και για την υγιεινή των πόλεων.
Μεταξύ αυτών των μέτρων αποφασίζεται τα νεκροταφεία να απομακρυνθούν από το κέντρο. Τα δύο μεγάλα νεκροταφεία που βρίσκονταν στο πέραν, τα μνηματάκια Petit Champs de Mort και τα μεγάλα μνήματα, τα Grand Champs de Mort στην περιοχή του Ταξίμ, αποφασίζεται να απομακρυνθούν σε περιοχές έξω από τα όρια της τότε πόλεως. Αποφασίζεται επίσης να μην χρησιμοποιούνται οι αυλές των εκκλησιών για νεκροταφεία, καθώς οι πρακτικές αυτές εγκυμονούσαν κινδύνους για τη δημόσια υγεία. Μέχρι τα μέσα του 19ου αιώνα, το ελληνικό κημητήριο της περιοχής βρισκόταν στο χώρο της Αγίας Τριάδος και του Ζαπίου Παρθεναγωγείου στην περιοχή του Ταξίμ. Γύρω στο 1865, το ρωμαϊκό νεκροταφείο του Σταυροδρομίου θα μεταφερθεί από το Ταξίμ στο Σισλί, σε μία έκταση 38.600 τετραγωνικών μέτρων, σε μία περιοχή μακριά από την πόλη, πέρα ακόμη και από τα τατάβλα. Ο εκλεκτικιστικού ρυθμού σταυροειδής μετρούλο ναός του κημητηρίου Σισλί κτίστηκε κατόπιν αδείας πατριαρχείου και με αυτοκρατορικό φιρμάνι του Σουλτάνου Αμπτουλχαμίτ του Δευτέρου. Ο ναός είναι αφιερωμένος στη μεταμόρφωση του Σωτήρος και κτίστηκε με δωρεά των αδελφών Δημητρίου, Ιωάννη και Παύλου Στεφανόβιξ Σκυλίτσι στη μνήμη των γονιών τους Ζανή και Ελένης. Στην πόλη, ο Ζανής Στεφάνοβιξ Σκυλίτσης δημιουργεί μια τεράστια περιουσία. Προσφέρει ταυτόχρονα πολλά στην ομογένεια, στα σχολεία Ζάπιο, Παλάδιο, Ιωακίμιο, Μεγάλη του Γένου Σχολή και σε πολλά φιλανθρωπικά ιδρύματα. Ο μικρότερος γιος του Ζανή, ο Παύλος Στεφάνοβιξ Σκυλίτσης, ο εθνικός ευεργέτης, γεννήθηκε το 1842 στην πόλη και πέθανε τον Αύγουστο του 1901 στο οικογενειακό του θέρετρο, στη Χαλκιδόνα, στο Καντίκιοι. Ο Παύλος προσέφερε χιλιάδες λίρες για την ανέγερση της Θεολογικής Σχολής Χάλκης, για την εκκλησία του Αγίου Ιωάννη στην Αντιγόνη και για τον Άγιο Νικόλαο στην Πρίγκιπο. Η κόρη του μεγαλύτερου γιου του Ζανή, του εγκατεστημένου στο Λονδίνο Ιωάννη, το 1921 παντρεύεται τον Ελευθέριο Βενιζέλο και συνεχίζοντας την οικογενειακή παράδοση προσφέρει το 1933 στην Αθήνα το μεγαλύτερο μεευτήριο των Βαλκανίων, το μεευτήριο Έλενας ή Μαρή Κασιλιάδη. Ο ναός της Μεταμορφώσεως στο Σισλί εγκαινιάστηκε την 21η Μαΐου του 1889 από το Μητροπολίτη Νίκαια Σοφρόνιο. Την ανέγερση του ναού ανέθεσαν στον γαλλικής καταγωγής διαπρεπή αρχιτέκτονα της Κωνσταντινούπολης, Αλεξάνδρ Βαλερή. Έργα του Βαλερή, όπως το Αρχαιολογικό Μουσείο της Κωνσταντινούπολης, το ξενοδοχείο Πέρα Παλάς, στολίζουν μέχρι τις μέρες μας στην πόλη. Τα μοσαϊκά του εξωτερικού χώρου τα ανέθεσαν στο γνωστό Γάλλο ζωγράφο, συντηρητή και ειδικό στα μοσαϊκά δάσκαλο τέχνης, Πρέτεξτάτ Lecomte. Τη μεγάλη εικόνα πάνω από την κύρια είσοδο φτιάχνει με μοσαϊκό το Θεό, ο Ον, και υπογράφει Πρέτεξτάτ 1888. Περιμετρικά διακοσμεί τους εξωτερικούς τοίχους με 8 Αγίους, τα ονόματα των οποίων τα συναντούμε στην οικογένεια των Σκυλίτσι, του Παύλου, του Πέτρου, της Ελένης, του Δημητρίου, του Ιωάννη, του Γεωργίου, του Στέφανου και του Κωνσταντίνου. Στην κεντρική είσοδο του ναού, η οποία δεν χρησιμοποιείται σήμερα, υπάρχει χαραγμένη επιγραφή που μας πληροφορεί ότι ο ιερός ούτος ναός ανοιγέρθη εκ βάθρων πατριαρχεύοντος Διονυσίου του Πέμπτου, αναλόμαση των Ιών Σκυλίτση Στεφάνοβικ εις μνημόσυνων αιώνιων των γονέων αυτών, εν έτη Σωτήριο 1888. Στις 9 Ιουλίου του 1889 υπογράφτηκε πατριαρχικό και συνοδικό συγγύλιο. Στο συγγύλιο αυτό αναφέρονταν ότι ο ναός της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος θα ήταν αναπόσπαστα προσαρτημένος σαν παρεκκλήσιο στον Ιερό Ναό της Εκκλησίας της Παναγίας των Εισοδίων Σταυροδρομίου. Το συγγύλιο υπέγραψαν ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Διονύσιος ο Πέμπτος και 11 συνοδικοί Μητροπολίτες. Στο χώρο του κημητηρίου και στην προέκταση του κεντρικού δρόμου υπάρχει και δεύτερος ναός παρεκκλήσιο, αφιερωμένος στους Αποστόλους Πέτρο και Παύλο.
Στη δυτική δε πλευρά του κημητηρίου υπάρχει επίσης οστεοφυλάκιο. Η μεταφορά του κημητηρίου θα συμπέσει με τη μεγαλύτερη οικονομική άνθηση που γνώρισε ποτέ ο ελληνισμός της πόλης και ειδικότερα αυτός του σταυροδρομίου. Έτσι, το συγκεκριμένο κημητήριο, με την πάροδο του χρόνου, θα εξελιχθεί σε ένα από τα φαντασμαγορικότερα νεκροταφεία της Ευρώπης, δείγμα της ακμής και της ματαιοδοξίας της πολίτικης ρωμιοσύνης του τέλους του 19ου και των μέσων του 20ου αιώνα. Ένα αληθινό μουσείο αρχιτεκτονικής και γλυπτικής, με αρχαιοελληνικές και δυτικότροπες κατασκευές. Ένα πάρκο ιστορίας, ενός χαμένου σήμερα ελληνισμού. Εδώ, στο κημητήριο του Σισλή, είναι συγκεντρωμένα τα ηθικά μνημεία ευεργετών και ευπατρίδων του γένους. Μνημεία πραγματικά καλλιτεχνήματα, όπως των τραπεζιτών των Ζαρίφιδων, τον Νεγρεπόντη, τον Ηλιάσκων, τον Σκυλίτσι, τον Ζαφυρόπουλων και πολλών άλλων. Μνημεία φημισμένων γιατρών όπως του Αλεξάνδρου Σκινά, του Δημητρίου Ζαμπακού Πασά, του Παύλου Φενερλή Πασά, του Πεταλά. Τόπος ανάπαυσης πολλών οικογενειών καθώς και ανθρώπων που έγραψαν ιστορία την εποχή εκείνη με το δικό τους τρόπο. Ιστορία αρεστή ή μισητή. Ιστορία ανθρώπων που είχαν διαφορετικά πιστεύω, όπως του Ανδρέα Κοπάση ή Ανδρουλιδάκη, του τελευταίου ηγεμόνα της Σάμου που δολοφονήθηκε το 1914, του αξιωματικού του Οθωμανικού στρατού Ρωμίλου Σπαθάρη που δολοφονήθηκε στην γέφυρα του Γαλατά στα γεγονότα του 1909, του Δημητρίου Μενάλια, συμβούλου του αυτοκράτορα Πασών των Ρωσιών, του Ρώσου Φιλέλληνα Καναβάλοφ, του σχηματικού ιερέα και πατριάρχη των Τουρκορθοδόξων Παπά Ευτήμ, που πέθανε σε πλήρη ανυποληψία από τους ομογενείς της πόλης. Μνημεία γνωστών μεγαλεμπόρων και επιχειρηματιών, όπως τον Γεωργίου Καζανόβα, του Χρυσοβελώνη, του Σεβαστόπουλου από την Χίο, του Χαρτέμπορου Δημητρίου Ταμπάκου, του Πετριίδη, του Σταματιάδη και άλλων πολλών. Τα ταφικά αυτά καλλιτεχνήματα κατασκευάστηκαν από πολύ γνωστούς καλλιτέχνες, όπως του Γάλλου Αντωνά Μερσιέ, που έργα του κοσμούν το Λούβρο, του Μπονάνου, του Τόμπρου, του Λουίτζι Γκιώνα και πολλών τινίων, όπως του Λάζαρου Σόχου, του γλύπτη που κατασκεύασε το άγαλμα του Κολοκοτρώνη στην Παλιά Βουλή στην Αθήνα. Των αδελφών Λυρίτη, που κατασκεύασαν πολλά αγάλματα στην Τουρκία, όπως το άγαλμα του Ατατούρκ στην πλατεία του Τεκκιρντάγ, Ρεδεστό, των αρχιτεκτόνων Περικλή Φωτιάδη και Παναγιωτίδη και άλλων πολλών. 9. yüzyılın ikinci yarısı Rum cemaati